Σας καλωσορίζω στις ασκήσεις πράξης του μαθήματος Αρχιτεκτονική ηλεκτρονικών υπολογιστών 2 και το πρώτο παράδειγμα με το οποίο θα ασχοληθούμε σήμερα είναι ο ορισμός ενός συστήματος με τη βοήθεια πίνακα αληθείας, το οποίο σύστημα, για να του δώσουμε μια φυσική υπόσταση, θα θεωρήσουμε ότι πρόκειται για παράδειγμα για ένα σύστημα συναγερμού, για ένα σύστημα ασφαλείας σε ένα σπίτι, με λίγο πιο αφιερισμένο ορισμό του τι σημαίνει η κάθε είσοδος του συστήματος, ότι μπορεί να αντιπροσωπεύει για παράδειγμα έναν αισθητήρα. Το πρώτο λοιπόν παράδειγμα με το οποίο θα ασχοληθούμε είναι ένα σύστημα συναγερμού, το οποίο για λόγους απλότητας θα θεωρήσουμε ότι αποτελείται από τρεις αισθητήρες ή τρεις ζώνες αισθητήρων που κάτι μπορεί να σημαίνουν. Ας πούμε ότι η μία ζώνη είναι Z1, Z2, Z3. Το Z1 μπορεί να μην είναι ένας απλός αισθητήρας. Πτώντως σας λέω και μερικές βασικές αρχές του πώς είναι σχεδιασμένα τα συστήματα ασφαλείας. Όταν λέμε ζώνη 1, μπορεί να είναι μια αλυσίδα αισθητήρων, όπου ένας από αυτούς, αν χτυπήσει, προκαλεί κάποια διαφορετική ενέργεια από το αν χτυπήσει κάποιος αισθητήρας από τη δεύτερη ζώνη ή κάποιος αισθητήρας από την τρίτη ζώνη. Για παράδειγμα, η ζώνη 1 μπορεί να είναι ο πρώτος όροφος του σπιτιού, ενώ η ζώνη 2 μπορεί να είναι το ισόγειο. Η ζώνη 3 μπορεί να είναι μια αλυσίδα από αισθητήρες καπνού, ώστε να μπορεί να δουλέψει η πυρόσβεση αν υπάρξει τέτοιο πρόβλημα. Κατά συνέπεια, είναι και λίγο διαφορετικό το τι θέλουμε να γίνει σε κάθε περίπτωση αν χτυπάει κάποιος διαφορετικός αισθητήρας. Στη γενική λοιπόν περίπτωση θεωρούμε ότι έχουμε τρεις εισόδους, αλλά έχουμε και παραπάνω από μία εξόδους. Σε ένα τέτοιο σύστημα ασφαλείας μπορεί να θεωρήσετε ότι, για παράδειγμα, η μία έξοδος είναι η γνωστή σιρήνα που χτυπάει, ας πούμε, στην περίπτωση που πρόκειται για παραβίαση του σπιτιού. Η δεύτερη έξοδος μπορεί να είναι το σύστημα πυρόσβεσης, που δεν χτυπάει σε όλες τις περιπτώσεις, χτυπάει μόνο αν οι αισθητήρες ανίχνευσης καπνού χτυπήσουν, έτσι. Οπότε σε αυτό το απλοποιημένο σύστημα θα θεωρήσουμε δύο εξόδους. Η μία είναι η σιρήνα, θα την ονομάσω S, και η δεύτερη έξοδος θα είναι η αντιμετώπιση φωτιάς, θα την ονομάσω F. Ας πάρουμε λοιπόν όλους τους δυνατούς συνδυασμούς που μπορούν να φτιάξουν οι τρεις ισοδύμου, όπως έχουμε ήδη πει, με τρεις εισόδους έχουμε 2 στην τρίτη 8 συνδυασμούς που μπορούμε να φτιάξουμε, οι οποίοι με τη σειρά είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Τι είπαμε? Ότι οι δύο πρώτοι αφορούν παραβίαση χώρων. Τι θέλουμε να γίνει σε αυτή την περίπτωση? Να χτυπάει η σιρήνα. Άρα, άπαξ και ένα τουλάχιστον από τα Z1, Z2 είναι 1, πρέπει να χτυπάει η σιρήνα. Εδώ που δεν είναι κανένα από τα δύο, δεν θα χτυπήσει η σιρήνα. Εδώ και κάτω, όπου ένα τουλάχιστον από αυτά είναι 1, θα χτυπήσει η σιρήνα. Για την αντιμετώπιση της πυρκαγιάς τα πράγματα είναι ακόμα πιο απλά. Ουσιαστικά κάθε φορά που έχουμε στο Z3 1, πρέπει να αντιμετωπίζεται η πυρκαγιά. Άρα, το F, χωρίς να κάνω καν πράξεις απλοποίησης, κατευθείαν βλέπετε ότι μπορούμε να πούμε ότι το F ισούται απευθείας με Z3. Κάθε φορά που το Z3 μόνο χτυπάει, προκαλεί την ενεργοποίηση της πυρόσβεσης. Στο S έχουμε μόνο συνάρτηση των Z1, Z2. Επομένως, ή αν θέλετε να το κάνω λίγο πιο πολύπλοκο για να βάλω στη μέση και το Z3, θα μπορούσαμε να πούμε ότι και στην περίπτωση του Z3, όταν υπάρχει δηλαδή και πυρκαγιά, πάλι πρέπει να χτυπήσει η σιρήνα. Αλλά εντάξει, αυτό θα έκανε απλώς το μόνο που θα έπιανε θα ήταν και σε αυτή την περίπτωση άσος, όλες οι άλλες καλύπτονται από τους παρακάτω συνδυασμούς. Ας τα αφήσουμε έτσι προς το παρόν για λόγους απλότητας. Δεν υπάρχει λόγος να φτιάξουμε κάτι εξαιρετικά πολύπλοκο, απλά αυτή τη στιγμή
πάμε να ορίσουμε ένα σύστημα που απλά να έχει μια φυσική σημασία. Τι μου λέει λοιπόν αυτός ο πίνακας? Όπως έχετε μάθει από τα ψηφιακά συστήματα ή τα ηλεκτρονικά και τηλεπικοινωνίες, αν τα έχετε κάνει λίγο παλιότερα, αυτός ο πίνακας μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να σχηματίσουμε έναν χάρτη καρνό και να τον απλοποιήσουμε. Ξέρω ότι ίσως χρειάζεται να επιστρέψετε λίγο στην ύλη αυτή, αλλά είναι λογικό, παιδιά, ότι κάποιες γνώσεις δεν τις μαθαίνουμε για να μην τις ξαναχρησιμοποιούμε και δυστυχώς ή ευτυχώς αυτά που έχετε μάθει εκεί θα τα χρησιμοποιήσετε τουλάχιστον όσοι κάνετε τα πρώτα θέματα. Θα έχουν σίγουρα κάποιο τύπου απλοποίηση. Εγώ, παρότι η απλοποίηση είναι προφανής εδώ, προφανής, ουσιαστικά στο Z1, Z2, εφόσον λέμε ότι αν ένα τουλάχιστον έχει χτυπήσει, πρέπει να χτυπήσει το S, για ποια πράξη μιλάμε μεταξύ του Z1 και του Z2? OR. Χωρίς καν να κάνω απλοποίηση, από τη λογική σκέψη και μόνο, μπορεί να εξάγεται ότι το S είναι Z1 OR Z2. Χωρίς καμία άλλη πράξη. Όμως παρόλα αυτά, επειδή θέλω να σας θυμίσω τους χάρτες καρνό, γιατί στις εργασίες που θα αναλάβετε δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Και μπορεί να χρειαστεί να πρέπει να κάνετε απλοποίηση. Δηλαδή, εάν κάνετε μία σχεδίαση που δεν χρησιμοποιεί απλοποίηση, δεν θα έχετε πλήρως την άσκηση από ότι αν κάνετε και τον καλύτερο δυνατό σχεδιασμό που περιλαμβάνει απλοποίηση ώστε να υλοποιείτε το κύκλωμά σας με λιγότερα εξαρτήματα. Γι' αυτόν λοιπόν το λόγο, παρότι εδώ είναι προφανές το τι βγαίνει, εγώ θα κάνω τους αντίστοιχους δύο χάρτες καρνό, τον έναν που αντιστοιχεί στην S και τον άλλο που αντιστοιχεί στην F. Για να δούμε λοιπόν. Ο χάρτης καρνό και στις δύο περιπτώσεις έχει αυτήν εδώ τη μορφή. 8 κουτάκια που το κάθε ένα αντιστοιχεί σε κάθε έναν από αυτούς εδώ τους συνδυασμούς. Επειδή αυτή τη στιγμή δεν θυμάμαι απ' έξω ακριβώς πώς είχατε ορίσει εδώ τις μεταβλητές στον χάρτη καρνό, αλλά και επειδή δεν θέλω να είστε κολλημένοι σε στερεότυπα, το ότι επειδή έμαθα με αυτή τη μορφή το χάρτη καρνό δεν μπορώ να τον χειριστώ αν το συναντήσω με άλλη, θα σας θυμίσω τη βασική αρχή του. Πρώτα απ' όλα, για να αντιστοιχεί κάθε ένα από αυτά τα τετραγωνάκια σε διαφορετικό συνδυασμό, πρέπει να ορίσω τις μεταβλητές μου με τέτοιο τρόπο, ώστε η κάθε μία να καταλαμβάνει τα μισά τετράγωνα θεωρώντας ότι είναι χωρίς αντιστροφή και τα άλλα μισά τετράγωνα να εννοούμε ότι η ίδια μεταβλητή εμφανίζεται με αντιστροφή. Ας ξεκινήσω οριζόντια, τα πράγματα είναι απλά. Στη μία γραμμή θα πω ότι, για παράδειγμα, η Z1 είναι χωρίς αντιστροφή εδώ, ενώ εδώ που δεν καλύπτεται από το άγκιστρο της Z1, θα θεωρώ ότι το Z1 εμφανίζεται με αντιστροφή. Για να βάλω στη μέση το Z2 και το Z3, κάνω το εξής. Κοιτάω τις στήλες τώρα αυτού του πίνακα και λέω, ας πούμε ότι τις δύο πρώτες τις καλύπτει το Z2, που σημαίνει ότι σε αυτά εδώ τα 4 τετράγωνα το Z2 εμφανίζεται χωρίς αντιστροφή, ενώ στα άλλα 4 το Z2 εμφανίζεται με αντιστροφή. Για να γίνουν όλοι οι συνδυασμοί, το Z3 δεν μπορώ να το βάλω στα δύο ξεχωριστά που έμειναν. Πρέπει να υπάρχει μια επικάλυψη. Όπως και εδώ βλέπετε ότι το Z2 με το Z1, τα άγκιστρά τους επικαλύπτονται σε δύο τετράγωνα. Εδώ. Πρέπει να υπάρχει μια αντίστοιχη επικάλυψη και με το Z3. Γι' αυτό λοιπόν το Z3 το βάζουμε εδώ, στη μέση, να καλύπτει τις δύο μεσαίες στήλες. Και τώρα, όπως θα δείτε, έχουμε όλους τους συνδυασμούς διαθέσιμους. Για κοιτάξτε να δείτε λοιπόν. Παίρνω για παράδειγμα έναν συνδυασμό να βρούμε πού υπάρχει. Ή θα το κάνω μία έτσι και μία από αυτό το πίνακα. Για να δούμε αυτός ο συνδυασμός που αντιστοιχεί. Αυτός ο συνδυασμός αντιστοιχεί εφόσον βρίσκεται έξω από το άγκιστρο του Z1, αυτό αντιστοιχεί στο Z1 με αντιστροφή. Εφόσον βρίσκεται έξω από το άγκιστρο του Z2, αντιστοιχεί στο Z2 με αντιστροφή.
Και τέλος, επειδή βρίσκεται μέσα στο άγκιστρο του Z3, αντιστοιχεί στο Z3 χωρίς αντιστροφή. Ο συνδυασμός αυτός που αντιστοιχεί στον πίνακα αληθείας, θυμηθείτε την αντιστοίχηση που κάναμε την προηγούμενη εβδομάδα, που λέγαμε ότι αν συναντήσουμε 0 σε μία στήλη, τότε η μεταβλητή εμφανίζεται με αντιστροφή. Αν συναντήσουμε 1 στην ίδια στήλη, χωρίς αντιστροφή. Κατά συνέπεια, τι θα λέγατε, σε ποια στήλη είναι. Πες μου το συνδυασμό. 0-0-1, ακριβώς. Άρα λοιπόν αυτό εδώ αντιστοιχεί στον πίνακα αληθείας σε αυτό το συνδυασμό. Αν αυτός ο συνδυασμός είχε 1 στην έξοδο, θα έβαζα έναν άσο. Αν δεν έχει 1, δεν βάζω άσο, βάζω 0 ή δεν βάζω τίποτα στον χάρτη Καρνό. Αντίστροφα, ας πάρω αυτόν τον συνδυασμό που έχει 1, γιατί ουσιαστικά αυτούς που έχουν 1 θα χρησιμοποιήσω για να βγάλω για παράδειγμα άθροισμα γινωμένων σαν λογική πράξη. Αυτός ο συνδυασμός, εφόσον έχει 0 στο Z1, σημαίνει ότι το Z1 εμφανίζεται με αντιστροφή. Εφόσον έχει 1 στο Z2, σημαίνει ότι το Z2 εμφανίζεται χωρίς αντιστροφή. Και εφόσον έχει 0 στο Z3, το Z3 εμφανίζεται με αντιστροφή. Για να δούμε λοιπόν σε ποιο από τα 8 κουτάκια αντιστοιχεί αυτό. Για πες. Στο πρώτο κουτάκι. Καλύτερα να μου το ορίσεις γραμμή και στήλη. Πρώτη γραμμή, δεύτερη στήλη. Πρώτη γραμμή, πρώτη στήλη. Για να δούμε. Εδώ λοιπόν το Z1 δεν καλύπτει αυτό. Επομένως σωστά έχουμε Z1 αντιστροφή. Το Z2 καλύπτεται από το άγκιστρο, επομένως το Z2 το έχουμε χωρίς αντιστροφή. Και τέλος, το Z3 επειδή είναι εκτός του άγκιστρου του Z3, είναι με αντιστροφή. Επομένως, πολύ σωστά, αυτό εδώ το κελί, να το πούμε πιο επίσημα για να μην το λέω κουτάκι ή τετραγωνάκι ή κάτι τέτοιο, αυτό εδώ το κελί πρέπει να πάρει 1. Με τον ίδιο τρόπο, πού είναι το επόμενο 1? Είναι πιο εύκολο, παιδιά, να βρούμε αυτά που δεν έχουν άσο, παρά αυτά που έχουν άσο. Αυτά που δεν έχουν άσο είναι ο συνδυασμός που όλα έχουν αντιστροφή. Για πες. Αυτό είναι στη δεύτερη στήλη, πρώτη γραμμή. Δεύτερη στήλη, πρώτη γραμμή. Δεύτερη στήλη, πρώτη γραμμή είναι μέσα στο Z2, μέσα στο Z3 και έξω από το Z1. Δεν είναι όλα 0. Εμείς θέλουμε όλα αντιστροφή. Εσύ τα 2 από τα 3 μου τα είπες χωρίς αντιστροφή. Για το τρίτο δεν είπατε, τα μέσα από κάτω. Αυτό είπα. Το μηδενικό. Αυτό μάλλον ξεκίνησα. Είπα τα 2. Μπερδεύτηκα, νόμιζα. Ναι, όχι. Για αυτό, για το τρίτο μιλήσαμε αυτό. Το βρήκαμε. Πάμε λοιπόν στην αρχή. 4-1. Αυτό είναι. Εδώ λοιπόν έχει το πρώτο μηδενικό. Είναι έξω από όλα τα άγκιστρα. Το δεύτερο που και αυτό είναι 0. Μόνο το Z3 είναι μέσα. Σε ποιο κελί βλέπετε να ισχύει αυτό? 3-1. Τρίτη στήλη, πρώτη γραμμή. Εδώ. Σωστά. Είναι αυτό που εξετάσαμε εξάλλου στην αρχή. Όλα τα υπόλοιπα βλέπετε ότι έχουν 1. Επομένως δεν έχει και νόημα να... Αυτός ο συνδυασμός, με αυτόν τον συνδυασμό άσων, εάν προσπαθήσουμε να κάνουμε την απλοποίηση, πρέπει να σκεφτούμε ως εξής. Σας θυμίζω την αρχή λειτουργίας του χάρτη Καρνό όταν θέλουμε να εξάγουμε αθροίσματα γινωμένων. Αν θέλουμε να κάνουμε γινόμενα αθροισμάτων, τότε ασχολούμαστε με τα μηδενικά και εκεί θα ήταν πιο εύκολα τα πράγματα. Με αθροίσματα, και να σας πω πρώτα τα γινόμενα αθροισμάτων, να κάνω και το άθροισμα γινωμένου για να έχετε και τους δύο συνδυασμούς σαν επανάληψη, για να μπορέσουμε να φύγουμε από εκεί και από εκεί και πέρα θα το θυμηθείτε οτιδήποτε άλλο χρειαστείτε, επιστρέφοντας στην ύλη του μαθήματος ψηφιακά συστήματα. Έτσι. Δεν μπορούμε να ασχοληθούμε ξανά εκτεταμένα με τους χάρτες Καρνό εδώ. Αν λοιπόν θέλαμε γινόμενα αθροισμάτων, θα ομαδοποιούσαμε τα 0. Εδώ έχουμε δύο μηδενικά που είναι γειτονικά. Δύο μηδενικά που είναι γειτονικά, κατευθείαν μου λένε ότι πρέπει να δω σε ποια κελιά αντιστοιχούν. Σε αυτά τα δύο κελιά έχουν κάποια κοινά πράγματα. Αυτό λοιπόν το κελί εδώ είναι το Z1, Z2, Z3 και αυτό το κελί είπαμε ότι είναι όλα με αντιστροφή.
Πού διαφέρουν μόνο αυτά τα δύο κελιά? Στο Z3. Αυτό θα μπορούσαμε να το δούμε κοιτώντας γειτονικά τα κελιά και βλέποντας ότι αυτό το κελί πέφτει μέσα στο άγκιστρο του Z3, ενώ αυτό δεν πέφτει. Όλα τα υπόλοιπα είναι στα ίδια. Παίρνω αυτό που διαφέρουν μόνο. Ποιο, το Z3? Ναι, έχετε δίκιο. Λοιπόν, κάτσε γιατί έχω ξεχάσει και εγώ τώρα αυτό. Θα το σβήσουμε για σημείωση. Να θυμηθούμε με τα μηδενικά τι γίνεται, γιατί τα μηδενικά η αλήθεια δεν τα δουλεύω συχνά και θέλει λίγο προσοχή εδώ τα μηδενικά. Για να σκεφτούμε πρώτα και μετά να το κάνουμε. Λοιπόν, εδώ τα μηδενικά δεν παίρνουμε γινόμενα, παίρνουμε αθροίσματα. Επομένως, αυτό εδώ θα ίσχυε ότι, και αντιστρέφεται και η λογική, ότι όπου έχω 0 έχω 1, Z1, όπου έχω 0 έχω χωρίς αντιστροφή και όπου έχω 1 τότε έχω αντιστροφή. Επομένως, το 1 είναι αυτό εδώ. Z3. Ναι, Z3, απλώς η αντιστροφή ισχύει. Και αυτό εδώ είναι όλα χωρίς αντιστροφή. Αυτή η πράξη πρέπει να γίνει, παιδιά, εδώ. Και ουσιαστικά, αυτά που μένουν, τι είχαμε πει, ότι αυτό πρέπει να ισούται με Z1 or Z2. Ναι, ότι το μόνο που αλλάζει είναι το Z3 από αυτά τα δύο, επομένως φεύγει το Z3 και μένει μόνο αυτό εδώ μέσα στο γινόμενο και βγαίνει αυτό που είχαμε βρει και εδώ. Άρα η λογική, τώρα θα το γράψουμε πάλι, από αυτό εδώ το σημείο. Λοιπόν, όταν λοιπόν θέλουμε να φτιάξουμε γινόμενο αθροισμάτων, ομαδοποιούμε τα γειτονικά κελιά τα οποία αποτελούνται από 0. Εδώ έχουμε 2 μόνο. Με 2 γειτονικά 0, δηλαδή μία ομάδα μηδενικών κατά κάποιο τρόπο, έχουμε μόνο ένα άθροισμα. Αν είχαμε άλλη μία ομάδα μηδενικών, όχι γειτονική, θα είχαμε ένα δεύτερο άθροισμα και τα 2 αθροίσματα θα πρέπει να πολλαπλασιαστούν μεταξύ τους, δηλαδή να συνδεθούν με πράξη end. Εδώ, επειδή μόνο μία ομάδα έχουμε, απλά κοιτάμε ποιο διαφέρει. Εδώ διαφέρει μόνο το Z3. Ποια είναι η ίδια? Είναι το Z1 και το Z2, αλλά επειδή ψάχνουμε για μηδενικά, τα παίρνουμε χωρίς αντιστροφή το Z1 και το Z2. Δηλαδή, Z1 βρίσκεται έξω από το άγκιστρο, το παίρνουμε χωρίς αντιστροφή. Z2 βρίσκεται έξω από το άγκιστρο, το παίρνουμε χωρίς αντιστροφή. Επαναλαμβάνω, όταν έχουμε γινόμενα αθροισμάτων, λειτουργεί αντίστροφα από ότι όταν έχουμε αθροίσματα γινωμένων. Όπου είναι μέσα στο άγκιστρο, είναι με αντιστροφή, ενώ όταν είναι έξω από το άγκιστρο, είναι χωρίς αντιστροφή. Η ανάποδη λογική λοιπόν από τους άσους. Αυτό εδώ κατευθείαν μας κάνει το S, όπως είχαμε βρει και αρχικά σκεπτόμενοι. Η αντίστροφη λογική ισχύει αν πάμε να φτιάξουμε αθροίσματα γινωμένων. Εκεί ισχύει αυτό που σας είχα πει νωρίτερα, ότι ομαδοποιούμε τους άσους και αν τις μεταβλητές τις βρίσκουμε μέσα στο άγκιστρο, τις παίρνουμε χωρίς αντιστροφή, ενώ έξω από το άγκιστρο τις παίρνουμε με αντιστροφή. Για να πάρουμε λοιπόν τις μεγαλύτερες δυνατές ομάδες που είναι γειτονική άση και είναι δυνάμεις του 2. Δεν μπορούμε να πάρουμε για παράδειγμα ομάδες 3 ή ομάδες κάποιων άσων που δεν είναι οριζόντια ή κάθετα γειτονικοί. Οι ομάδες λοιπόν που σχηματίζονται είναι 2. Είναι μία αυτή εδώ και μία αυτή εδώ. Γιατί τους 2 άσους τους χρησιμοποιώ και στις 2 ομάδες? Έχω το δικαίωμα αυτό να το κάνω στην άλγευρα Boole και σας θυμίζω, όσοι είχατε κάνει με μένα το μάθημα, είχα επιμείνει αρκετά, ή μάλλον το εργαστήριο το αντίστοιχο, είχα επιμείνει αρκετά στην εξής ιδιότητα της άλγευρας Boole. Μία μεταβλητή μπορώ να τη γράψω or όσες φορές θέλω με τον εαυτό της. Αυτό γίνεται εδώ. Ουσιαστικά, στον όρο που αντιστοιχεί σε αυτό το κελί, τον κάνω αντίγραφο του εαυτού του, επειδή ισχύει αυτή η ιδιότητα στην άλγευρα Boole μία φορά για να το χρησιμοποιήσω με αυτή την ομάδα και μία φορά για να το χρησιμοποιήσω με αυτή την ομάδα. Τι επιτυγχάνω με αυτόν τον τρόπο?
ότι θα έχω μεγαλύτερες δυνατές ομάδες και μεγαλύτερες δυνατές ομάδες άσων κάνουν καλύτερη απλοποίηση. Αυτό θέλω να πετύχω. Για να δούμε από αυτήν εδώ την ομάδα. Το μόνο που αλλάζει και δεν είναι ίδιο, μάλλον το μόνο που δεν αλλάζει, γιατί αυτό ψάχνουμε να βρούμε, είναι το Z2. Το Z2 σε όλα τα κελιά είναι μέσα στα άγκιστρα, κατά συνέπεια το Z2 το γράφω χωρίς αντιστροφή. Το Z1 στα δύο κελιά είναι μέσα, στα άλλα δύο είναι εκτός των άγκιστρων. Το Z3 σε αυτά τα δύο κελιά είναι μέσα στα άγκιστρα, τα άλλα δύο κελιά είναι έξω από τα άγκιστρα. Αυτά που αλλάζουν τα διώχνω. Το μόνο που μένει είναι το Z2 που είναι ίδιο παντού. Το Z1 είναι το μόνο στην οριζόντια ομάδα που δεν αλλάζει. Όλα τα άλλα αλλάζουν. Γιατί το Z2 στα δύο πρώτα κελιά είναι μέσα στα άγκιστρα, στα άλλα δύο δεν είναι. Το Z3 στα δύο μεσαία είναι μέσα στα άγκιστρα, τα δύο ακριανά δεν είναι. Φεύγουν λοιπόν τα δύο αυτά και έμειναν αυτό και αυτό. Πώς συνδέονται αυτά μεταξύ τους όταν κάνω απλοποίηση με βάση τους άσους στο χάρτη Καρνό? Με πρόσθεση, με OR δηλαδή. Να πάλι λοιπόν με τον ίδιο τρόπο είτε πάρω απλοποίηση με τη βοήθεια άσων είτε πάρω απλοποίηση με τη βοήθεια μηδενικών, ότι κατέληξα στο μικρότερο δυνατόν κύκλωμα μετά την απλοποίηση. Το οποίο βέβαια με λογικό τρόπο σας είχα περιγράψει από την αρχή ότι είναι αυτό εδώ. Έφτασε η στιγμή να ασχοληθούμε τώρα με VHDL εφόσον ορίσαμε αυτές τις πολύ απλές σχέσεις και να δούμε αυτό το κύκλωμα πώς μπορεί να υλοποιηθεί με τη βοήθεια VHDL. Θα γράψω στον πίνακα ένα δεύτερο παράδειγμα λοιπόν, όπως είχαμε κάνει στο προηγούμενο, στις προηγούμενες ασκήσεις πράξης, το οποίο θα το περάσω στο Altera Max Plus 2, να θυμηθούμε ακόμα μία φορά το εργαλείο το οποίο σας είχα γνωρίσει την προηγούμενη φορά και με κάποιο βιαστικό ίσως λίγο τρόπο κάναμε ένα πρώτο παράδειγμα. Και την επόμενη ώρα ασκήσεων πράξης θα κάνουμε ένα δεύτερο παράδειγμα με το δεύτερο εργαλείο που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και για το οποίο θα ήθελα να σας παρακαλέσω να κρατήσετε σημειώσεις, γιατί δεν θα βρείτε ελληνικές σημειώσεις έτοιμες για τα βήματα τα οποία μπορεί να ακολουθήσετε για να το χρησιμοποιήσετε. Ή αλλιώς θα πρέπει να ψάξετε τα manual ή κάποιο tutorial. Και αυτό είναι μια πολύ χρήσιμη διαδικασία. Για να δούμε λοιπόν. Ας παραμείνουμε για λίγο ακόμα στη χρήση του τύπου bit. Παρότι σας είπα ότι τον τύπο bit για τη δήλωση των σημάτων θα τον παραλείψουμε και θα χρησιμοποιούμε το standard logic. Επειδή τα παραδείγματα που έχω και εδώ ως πρότυπα χρησιμοποιούν τον τύπο bit, ας τον χρησιμοποιήσω ακόμα μία φορά. Τι δηλώνουμε λοιπόν πρώτα? Το entity. Εδώ είπαμε ότι έστω αυτό το πράγμα που σχεδιάσαμε ότι είναι ένας συναγερμός. Ας το πούμε λοιπόν alarm. Is. Port. Ανοίγω παρένθεση και δηλώνω τις εισόδους και τις εξόδους μου. Εδώ έχουμε τρεις εισόδους, Z1, Z2, Z3, άνω κάτω τελεία, in, κατεύθυνση δηλαδή πρώτα, τύπου bit. Ερωτηματικό. Από κάτω έχω δύο εξόδους, το S και το F. S, F, άνω κάτω τελεία, κατεύθυνση out, τύπος bit. Επειδή δεν έχω κάτι άλλο να δηλώσω, κλείνει πρώτα η παρένθεση και μετά μπαίνει εδώ το ερωτηματικό στην τελευταία δήλωση. And, το όνομα του entity, alarm. Και στη συνέχεια δηλώνω την αρχιτεκτονική. Αυτό είναι ένα όνομα, θα μπορούσα να το πω Παναγιώτης Νίκος Θανάσης, ό,τι θέλετε. Το ονομάζω Architecture 1. Off, δεσμευμένη λέξη. Θυμηθείτε ότι όσα γράφω στον πίνακα με κεφαλαία είναι δεσμευμένες λέξεις, όσα γράφω με μικρά είναι ονόματα μεταβλητών ή ονόματα entities ή ονόματα architectures, άρα μπορώ να βάλω ό,τι μου αρέσει. Off. Εδώ πρέπει να πω ποιανού entity αναφέρομαι. Είναι το alarm.
και να κλείσει με τη δεσμευμένη πάλι λέξη is. Αυτό εδώ τον πίνακα δεν το χρειαζόμαστε πλέον. Τον διώχνω για να βλέπουμε καθαρά τον κώδικα. Begin. S. Λοιπόν, ισούται με Z1 or Z2 ερωτηματικό και το F πολύ απλά είναι συνεχώς ίδιο με το Z3. Και τελείωσε όλο και όλο αυτό που είχα να κάνω. Άρα καταλαβαίνετε ότι στην πρώτη ομάδα ασκήσεων το δύσκολο δεν είναι να γράψεις VHDL, ασχέτως αν πρέπει βέβαια να έχεις καταλάβει και τη διαδικασία εξομοίωσης αυτού του πράγματος που θα σας δείξω παρακάτω, όσο ίσως ότι χρειάζεται να εφαρμόσεις τις μεθόδους απλοποίησης για να βγουν από πίνακα αληθείας οι συγκεκριμένες συναρτήσεις. Και φυσικά να ορίσεις τον ίδιο πίνακα αληθείας. Θα δείτε ότι στις εκφωνήσεις δίνω μάλλον με περιγραφικό τρόπο το πώς θέλουμε να συσχετίζονται οι έξοδοι σε σχέση με τις εισόδους. And Architecture 1. Και κλείνει εδώ. Πάω να φτιάξω αυτό το project στο Max Plus 2. Δεύτερο παράδειγμα στο Max Plus 2 λοιπόν. Από εδώ και πέρα στη συνέχεια θα ξέρετε ότι θα κάνω ένα lax. Μία το ένα εργαλείο, μία το άλλο για να τα συνηθίζετε και εσείς διαλέξτε στο τέλος όποιο σας βολεύει καλύτερα για να κάνετε τη δική σας εργασία. Ας φτιάξουμε λοιπόν καταρχάς πρώτα το αρχείο. Πάμε στο μενού File και διαλέγουμε New. Βγαίνει αυτό το παράθυρο από το οποίο διαλέγουμε Text Editor γιατί κείμενο πρόκειται να γράψουμε και μεταφέρω στα γρήγορα τον κώδικα που μόλις έγραψα. Δεν κρατάω κεφαλαία μικρά για λόγους ταχύτητας. Τα γράφω όλα με μικρά γράμματα. Entity. Λοιπόν, alarm is port. Δηλώνω Z1, Z2, Z3, άνω κάτω τελεία, in και τύπος bit. Και στη συνέχεια, S, F, άνω κάτω τελεία, τύπος out, τύπος bit. Κλείνει παρένθεση ερωτηματικό. End, το alarm. Στη συνέχεια δηλώνω architecture. Και δηλώνω τις δύο σχέσεις. S Λοιπόν, έγραψα τον κώδικα που μόλις σας είχα δώσει και στον πίνακα. Το επόμενο στάδιο είναι να ονομάσω το αρχείο στο οποίο περιλαμβάνεται αυτός ο κώδικας και να ορίσω το αντίστοιχο project. Πάω στο file και επιλέγω Save As. Αλλάζω την κατάληξη από TDF σε VHD και στο Automatic Extension κάτω σε αυτό το παράθυρο. Και το όνομα δεν μπορεί να είναι example 1, θα είναι το ίδιο με το όνομα του entity. Alarm, λοιπόν, VHD. Στη συνέχεια, ο πιο απλός τρόπος να φτιάξω ένα project βασισμένο σε αυτό το αρχείο είναι να πάω στο menu File, να επιλέξω την πρώτη επιλογή Project και να διαλέξω τη δεύτερη επιλογή που λέει Set Project to Current File. Αυτό θα φτιάξει ένα project με το όνομα Alarm, εφόσον το Current File και το μοναδικό αρχείο που έχω φτιάξει εξάλλου λέγεται Alarm. Το επιλέγω και βλέπετε κατευθείαν πάνω, εδώ πέρα στο όριο του παραθύρου, έχει αλλάξει και το όνομα και έχει εμφανιστεί το Alarm, καθώς και το σε ποιο path είναι αποθηκευμένο. Βλέπετε ότι όταν ονομάσω ένα αρχείο ως VHD, κατευθείαν το σύστημα καταλαβαίνει και αναγνωρίζει τις δεσμευμένες λέξεις, τις οποίες, όπως βλέπετε, τις βγάζει με γαλάζιο χρώμα. Ενώ τα ονόματα, δηλαδή τα αντίστοιχα αυτά που σας είπα, ότι εγώ τα έβαζα με κεφαλαία στον πίνακα, τώρα είναι με γαλάζιο χρώμα απλά, ενώ τα άλλα ονόματα είναι με μαύρο. Αυτό μας βοηθάει, παιδιά, γρήγορα να μπορούμε να εστιάσουμε αν έχω κάνει κάποιο συντακτικό λάθος.
Για παράδειγμα, αν το architecture ήταν μαύρο, σημαίνει ότι έκανα κάποιο αναγραμματισμό και κάτι μου έχει φύγει. Αυτό αξιοποιήστε το, μπορεί να σας βοηθήσει όταν πάτε να κάνετε τη δική σας εργασία. Το επόμενο βήμα είναι να να κάνω μάλλον τη μετάφραση του κώδικα για να ανιχνεύσει το σύστημα μήπως υπάρχουν κάποια συντακτικά λάθη. Διαλέγω λοιπόν compiler. Ο compiler που έχει βγει σήμερα μπροστά μας έχει 7 στάδια. Αυτός ο compiler κάνει μετάφραση χρησιμοποιώντας ακριβείς χρονισμούς ανάλογα με το για ποιο επαναδιαμορφώσιμο εξάρτημα σκοπεύουμε να κατασκευαστεί το κύκλωμά μας. Εμείς εδώ, επειδή θέλουμε απλά να κάνουμε μια επιβεβαίωση του πώς δουλεύει η VHDL που γράψαμε χωρίς να φτιάξουμε πραγματικό κύκλωμα, μπορούμε να μην χρησιμοποιήσουμε αυτό τον πολύ ακριβή χρονισμό που θα χρησιμοποιηθεί αν πάρω αυτό τον τύπο μετάφρασης, αλλά να ζητήσω μια γενικότερη μετάφραση που δεν θα βγάλει λάθη χρονισμών. Αυτό γίνεται αν έχοντας highlighted μπροστά δηλαδή το παράθυρο του compiler, πάω πάνω στο menu processing και δεν διαλέξω timing SNF extractor, αλλά διαλέξω functional SNF extractor. Οπότε βλέπετε ότι η μετάφραση τώρα έχει 3 στάδια και επαναλαμβάνω, δεν ελέγχει ακριβείς χρονισμούς απευθυνόμενοι σε κάποιο πραγματικό ολοκληρωμένο κύκλωμα στο οποίο θα κατασκευαστεί το σύστημά μας. Εδώ θα γίνει απλά μια επιβεβαίωση του αν δουλεύει η VHDL ή όχι χωρίς χρονισμούς, με λογικό τρόπο μόνο. Πατάω Start και βλέπετε ότι η μετάφραση γίνεται σωστά, 0 errors, 0 warnings, δεν έχουμε κάτι να δούμε. Κλείνω αυτό, κλείνω και το παράθυρο του compiler. Για να γίνει η εξομοίωση χρειάζεται να φέρω τον waveform editor. Ο editor αυτός είναι εκείνος στον οποίο θα φέρω τα σήματά μου και θα φτιάξω όλους τους αντίστοιχους συνδυασμούς με αυτούς που είχε ο πίνακας αληθείας. Για να φέρω με εύκολο τρόπο όλα τα σήματα, μπορώ να πάω μέσα στο παράθυρο αυτό και με δεξίπληκτρο του ποντικού να επιλέξω Enter Nodes from SNF. Εμφανίζεται άλλο ένα παράθυρο στο οποίο αν επιλέξω το Button List, εμφανίζονται όλα τα 5 σήματά μου είσοδοι και έξοδοι που όρισα μέσα στη VHDL. Επειδή θέλω να απεικονιστούν όλα τα σήματα στο Waveform Editor, τα μετακινώ με το βέλος δεξιά. Τα επιλέγω δηλαδή. Και τώρα μπορώ να πατήσω OK. Να τα σήματά μου. Βλέπετε επίσης ότι τις εξόδους μου τις δείχνει με ένα pattern σαν γραμμοσκιασμένο, ώστε να καταλαβαίνω ότι ποια είναι είσοδη και ποια είναι έξοδη κατά κάποιο τρόπο. Το επόμενο βήμα είναι να ορίσω grid και end time στην εξομοίωσή μου. Δηλαδή, ποιο θα είναι το βήμα εξομοίωσης και πόσο χρόνο θα διαρκέσει συνολικά η εξομοίωση. Το main βήμα καθορίζεται από έναν χρόνο όπου πρέπει να είναι αρκετός αν δουλεύω με πραγματικό σύστημα, ώστε να μπορεί να αντιδράσει το σύστημα και να μπορεί να σταθεροποιηθεί η έξοδός του μέχρι να ληφθούν υπόψη οι αλλαγές στις εισόδους. Εδώ, επειδή δεν έχουμε πραγματικό σύστημα και απλά ελέγχουμε τη VHDL, όποιο νούμερο και να βάλετε στη θέση του grid, το οποίο θα το βρείτε από το menu Options, Grid Size, δεν παίζει ρόλο. Οπότε, γι' αυτό το λόγο δεν υπάρχει καμία έννοια να αλλάξουμε τα 100 nanosecond που χρησιμοποιεί αυτός σαν βήμα και να το χρησιμοποιήσουμε ως default. Κρατάμε λοιπόν 100 nanosecond ως grid size. Το grid size μπορεί να το σκέφτεστε ότι είναι και ο χρόνος που διαρκεί για να ελέγξω έναν από τους συνδυασμούς. Άρα, για να προλάβω να ελέγξω όλους τους συνδυασμούς, χρειάζομαι το πλήθος των συνδυασμών επί το grid size. Εδώ έχουμε 8 συνδυασμούς επί grid size, άρα 800 nanosecond. Να θυμάστε αυτόν τον τύπο, ότι end time πρέπει να είναι συνδυασμοί επί το grid size που έχετε επιλέξει. Για να μην απορείτε κάθε φορά ποιο πρέπει να διαλέξω ως end time και ποιο ως grid size. Αφήστε το grid size default 100 nanosecond, αυτό δεν χρειάζεται να τα αλλάζετε, αλλά για το end time που θα το χρειαστείτε, κάντε αυτόν τον υπολογισμό. Πάω να ορίσω το end time από το menu File
και το δίνω 800 νανοσεκόντ. Καλό είναι να βλέπω όλους τους συνδυασμούς μπροστά μου και γι' αυτό θα κάνω zoom out από τα αριστερά. Βλέπετε τον μεγενθητικό φακό με το πλην μέσα. Μετά από ένα σημείο, αν φέρω μέχρι το end time και να κάνω παραπάνω zoom out, δεν έρχεται παρακάτω. Έτσι θα έχω όλους τους συνδυασμούς μπροστά μου. Στη συνέχεια, για να μπορέσουν να φτιαχτούν όλοι οι συνδυασμοί, πρέπει στις τρεις εισόδους να ορίσω περιοδικά σήματα σταθερής περίοδου, που όμως η περίοδος του Z2 πρέπει να είναι διπλάσια από την περίοδο του Z3. Η περίοδος του Z1 πρέπει να είναι διπλάσια από αυτή του Z2 και τετραπλάσια από αυτή του Z3. Πώς το βλέπω αυτό και από πού σας το λέω αυτό το πράγμα? Το ότι για ένα grid πρέπει να έχω 0, για το επόμενο grid 1 στο Z3, για το επόμενο 0 για το επόμενο 1, σημαίνει ότι το Z3 είναι αυτό που αλλάζει γρηγορότερα απ' όλα. Άρα τη μέγιστη συχνότητα την έχει το Z3 και τη μεγαλύτερη περίοδο. Όταν πάω στο Z, μεγαλύτερη συχνότητα και την μικρότερη περίοδο, έτσι. Όταν πάω στο Z2, πρέπει η συχνότητα έχει μειωθεί στο μισό. Βλέπετε ότι για 2 grid παραμένει στο 0, για άλλα 2 grid παραμένει στο 1. Για 2 grid στο 0, για 2 grid στο 1. Άρα έχω μισή συχνότητα και διπλάσια περίοδο. Αντίστοιχα, διπλάσια περίοδο έχω στο Z1 από ό,τι στο Z2 και ακόμα μικρότερη συχνότητα, δια 2 πάλι συχνότητα εδώ. Αυτό πώς μπορεί να φτιαχτεί εύκολα και γρήγορα, παιδιά, σε αυτό το εργαλείο? Διαλέγω καταρχάς το γρηγορότερο σήμα, που είναι το Z3 όπως είπαμε. Το Z3 λοιπόν το μαρκάρω, το επιλέγω και πάω στο εικονίδιο που βλέπετε εδώ, τέρμα αριστερά, που αν αφήσω για λίγο, μάλλον δεν βγάζει legend από κάτω, πατάω κατευθείαν πάνω και βλέπουμε ότι πρόκειται για το override clock, δίνει δηλαδή ένα τύπο ρολογιού σε αυτό το σήμα, που τη συχνότητά του σε σχέση με το grid την ορίζω από το multiply by. Αν αφήσω επί 1 το multiply by, τότε κάθε grid αλλάζει το σήμα. Αυτό δεν θέλω για το Z3. Κάθε grid να αλλάζει. Αντίθετα, για το Z2 θέλω κάθε 2 grid να αλλάζει, όχι κάθε ένα grid. Μαρκάρω, επιλέγω και το multiply by το κάνω by 2. Να το. Και έχει φτιαχτεί ένα σήμα με διπλάσια περίοδο. Και το τρίτο, επί 4 πρέπει να γίνει. Οπότε, τώρα έχω όλους τους συνδυασμούς. Πώς πρέπει, παιδιά, όμως τώρα να μάθουμε να διαβάζουμε αυτούς τους συνδυασμούς? Τώρα μπορώ να κάνω κατευθείαν και εξομοίωση. Θα κάνω πρώτα μια αποθήκευση, γιατί χωρίς αποθήκευση με το όνομα που μου προτείνει, συσχετίζει το όνομα του project με αυτό που θέλω να κάνω. Και στη συνέχεια, από το max plus 2, επιλέγω simulator. Έχει έτοιμο end time τα 800 nanosecond που διάλεξα ως end time και εδώ βλέπετε να έχουν βγει ακριβώς οι συνδυασμοί που θέλω. Λέω μόνο πώς διαβάζω και συσχετίζω αυτό εδώ με τον πίνακα αληθείας και σταματάμε. Προσέξτε, αν πάρω το διάστημα 0 έως 100 nanosecond, δεν ξέρω αν μετακινείται αυτός ο marker στο μέσον περίπου αυτού του διαστήματος. Ναι, μετακινείται. Τι παρατηρώ? Ότι σε οποιοδήποτε σημείο από εδώ μέχρι εδώ, μέσα στο πρώτο grid, το σήμα Z3 είναι 0. Αυτό αν έχω φέρει το marker σε αυτό το σημείο, στο μέσον δηλαδή, όχι πάνω σε μεταβατική κατάσταση, μπορώ να το κοιτάξω και από εδώ. Ποια τιμή μετράει ο marker τη δεδομένη χρονική στιγμή. Αλλά και οπτικά. Βλέπετε ότι το σήμα είναι κάτω. Είναι 0. 0 λοιπόν για το Z3, 0 για το Z2, 0 για το Z1. Ποια περίπτωση έχουμε? Την πρώτη. Τι πρέπει να είναι τα δύο σήματα εξόδου μου? 0 και τα 2. Είναι. Να το. Είναι 0 το S, εδώ είναι 1 το S και πέρα, και 0 το F. Πάω στο μέσον έναν τελευταίο συνδυασμό, το marker, κάπου εδώ, και για να δούμε εδώ τι γίνεται. Το σήμα Z3 το βρίσκει 1. Να το, φαίνεται και από εδώ. Και οπτικά φαίνεται, επαναλαμβάνω, βλέπετε ότι είναι ψηλά το σήμα. Το σήμα Z2 είναι 1, είναι ψηλά. Το σήμα Z1 όμως είναι low, είναι 0.
Άρα μιλάμε για το συνδυασμό όπου το Z1 είναι 0 και τα άλλα 2, 1. Το Z1, 0 και τα άλλα 2, 1. Είναι αυτός ο συνδυασμός. Τι περιμένω σε αυτό το συνδυασμό? Και οι δύο έξοδοι να είναι 1. Είναι. 1 το S και 1 το F. Τα βλέπω και από εδώ. Αν πάρετε με τον ίδιο τρόπο όλους τους συνδυασμούς, θα δείτε ότι έχουν βγει ακριβώς με την ίδια σειρά που τους έχω στον πίνακα αληθείας. Άρα αντιπαραβάλλω τους χρονισμούς των σημάτων και βγάζω τον πίνακα αληθείας.